το ίδιο σημείο από το οποίο πριν 5 λεπτά πέρασε το αεροπλάνο και ξεκίνησε τον πρώτο αεροψεκασμό, πέρασε δεύτερο και τώρα θα περάσει και τρίτο για να ολοκληρώσει το έργο του. Να, παρατηρήστε από το βάθος, τραβάω από ένα κινητό, δυστυχώς δεν έχει καλή ευκρίνεια, όμως θα κάνει τη δουλειά του. Εδώ στο βάθος θα αρχίσει να διακρίνεται σε λίγο ένα αεροπλάνο το οποίο θα πετάξει σε παράλληλη γραμμή ψεκασμού με αυτό εδώ πέρα το οποίο να σας ξέρει τι είναι. Θα πετάξει ακόμα ένα αεροπλάνο σε λίγο δίπλα. Από αυτό εδώ το κτίνος, το πέπλο, πού είναι το αεροπλάνο, να το δούμε. Από στιγμή σε στιγμή θα φανεί, εγώ το βλέπω με τα γυμνά μου τα μάτια. Κινητό αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν το έχει πιάσει. Θα πρέπει να το έχει πιάσει στο βάθος, μια κουκκίδα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άνω Πατήσια, 2011, 28 Οκτωβρίου. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι μια τάξη. Είμαστε όλοι υποκείμενα κάποιον που θέλουν το κακό μας αν μη τι άλλο. Να το αεροπλάνο, αρχίζει και φαίνεται. Αχνά στον ουρανό. Έρχεται. Να το. Να το. Αυτή είναι η γραμμή. Άνω Πατήσια. Αυτές εδώ είναι τα χημικά σύννεφα τα οποία έχουν δημιουργήσει τα αεροπλάνα. Και εδώ έρχεται ο φίλος μας ο αεροπόρος που δεν ξέρω, αναρωτιέμαι τι εθνικότητα θα είναι άραγε. Έλληνας αποκλείται να είναι, να μπορεί να κάνει κάτι τόσο κακό στη χώρα αυτή. Είναι πραγματικά απίστευτο αυτό που κάνουν και με τέτοια ξεδιάντροπα, δηλαδή ούτε δεν μπορώ να χαρακτηρίσω ούτε εγώ. Πια εγώ. Απλά είμαι ένας μάρτυρας αυτή τη στιγμή του φαινόμενου των αεροψεκασμών. Να το. Φαίνεται πλέον καθαρά το άλλο το αεροπλάνο, το οποίο πετάει δίπλα από τη γραμμή του ψεκασμού του πρώτου. Είναι η πραγματικότητα. Να το. Το αεροπλανάκι αυτό είναι και αυτό ψεκαστήρι. Ορίστε, έτσι φαίνεται από το μπαλκόνι. Άμα κάνουμε ένα γρήγορο zoom, θα διακρίνουμε ότι αυτό είναι ένα αεροπλάνο το οποίο ψεκάζει. Η γραμμή του αυτού δεν συγγραφείται τόσο έντονα στον ουρανό όσο η προηγούμενη, όμως είναι και αυτή εξίσου έντονη. Πάντοτε παράπλευρα γίνονται οι ψεκασμοί. Τώρα πλέον φαίνεται καθαρότατα ότι είναι ένα αεροπλάνο το οποίο και εκείνο ψεκάζει. Αθήνα 2011, 28 Οκτώβρη. Δεν ξέρουμε τι εισπνέουμε, καρκίνος. Θα πρέπει να ντρέπονται, δεν έχω να πω τίποτα άλλο, δείτε τους. Δείτε το τι καταφέρνει να μας... Να το, δείτε το. Κοιτάξτε από πού ξεκινάει αυτή η ουρά. Άλλο το αεροπλάνο δίπλα. Να το. Είναι απόδειξη αυτό, δηλαδή είναι η καθαρή απόδειξη αεροψεκασμών. Να το. Και γίνεται τώρα το σύννεφό του όλο και πιο έντονο. Για κάποιο λόγο. Δείτε το. Δείτε τον ουρανό. Λυπούμε.